Και φυσικά θα το δοκιμάσουμε. Juicy, πολύ υπέροχη γεύση. Εγώ ξέρω τη γεύση. Εσείς θα τη μάθετε αν τη φτιάξετε. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσιτο, τη Λίζα και τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου, καλώς ήρθατε. Σήμερα θα σας δείξω μία βασική συνταγή για τις κρέπες, που μπορείτε να τις κάνετε και γλυκές και αλμυρές. Οι κρέπες είναι ίδιες. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Και τώρα ελάτε να δούμε τα υλικά για την βασική συνταγή για κρέπες. Θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 500 γραμμάρια γάλα, 3 αυγά, 2 κουταλάκια του γλυκού ζάχαρη, λευκή κρυσταλλική, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και λίγο λάδι. Μέσα σε ένα μπολ ανάμιξης σπάω 3 αυγά. Μέσα στα αυγά κατευθείαν βάζω τη ζάχαρη και το αλάτι. Ανακατεύω καλά με το σύρμα. Και τώρα θα προσθέτω διαδοχικά γάλα και αλεύρι. Το κάνουμε αυτό για να μην έχουμε σβόλους. Μόλις θα φτιάξουμε ένα πηχτό μείγμα, βλέπετε πως είναι, και αρχίζω και προσθέτω σιγά σιγά το γάλα. Και με αυτόν τον τρόπο δεν θα έχετε ποτέ σβόλους. Βέβαια, αν θα έχετε, μπορείτε μετά να το περάσετε από κόσκινο. Το ανακάτεψα πολύ καλά και βλέπετε ότι δεν έχει σβόλους. Και αρχίζω προσθέτω τώρα το υπόλοιπο γάλα μέχρι να το κάνω ένα ρευστό χυλό. Μέσα στο δοχείο που είχα γάλα βάζω λίγο νερό ζεστό, περίπου 200 ml και το βάζω και αυτό μέσα. Βλέπετε ότι δεν έχει καθόλου σβόλους. Βάζω περίπου 2-3 κουταλιές της σούπας λάδι. Ανακατεύω και σας δείχνω πώς πρέπει να είναι ο χυλός μας. Βλέπετε, είναι ρευστός, αλλά δεν είναι εντελώς νερουλός. Βλέπετε πώς είναι. Και όπως είναι το σκεπάζω και το αφήνω για περίπου 20 με 30 λεπτά να ξεκουραστεί ο χυλός μας. Έχουν περάσει περίπου 25 λεπτά, ελέγχουμε το χυλό μας, ανακατεύουμε και βλέπουμε τη ρευστότητα αυτή που χρειαζόμαστε για τις κρέπες. Είναι μια χαρά, δεν θα του προσθέσω ούτε νερό ούτε γάλα. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τις κρέπες. Εγώ θα βάλω 2 τηγάνια για κρέπες, εμένα αυτά τα τηγάνια είναι 22 εκατοστά διάμετρο και βάζω να ζεσταθεί. Γιατί βάζω 2? Για να τελειώσω γρήγορα. Ειδικά όταν φτιάχνουμε πολλές κρέπες, καλό είναι να έχουμε 2 τηγάνια. Δεν είναι ακριβά, άλλωστε μπορείτε να τα αγοράσετε. Το βάζω όχι πάρα πολύ δυνατά, 7, και περιμένω να ζεσταθούν τα τηγάνια μου. Αφού έχουν ζεσταθεί τα τηγάνια, έχω λιώσει λιγάκι βούτυρο. Δεν θα το βάζω συνέχεια, δηλαδή πριν από κάθε κρέπα. Θα βάλω στην αρχή. Και όταν βλέπω ότι λιγάκι κολλάνε, τότε θα τα βάζω.
Βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ ζεστό, άρα κατεβάζω λιγάκι. Συνέχεια πρέπει να προσέχουμε να τα ανεβάζουμε, να κατεβάζουμε. Βάζω μία κουτάλα και το απλώνω με αυτό το τρόπο, βλέπετε πώς το κάνω. Λοιπόν, το ίδιο κάνω και στη δεύτερη. Και εννοείται ότι είμαστε από πάνω, δεν φεύγουμε πουθενά, γιατί αυτά θέλουν καμιά φορά ούτε καν 1 λεπτό. Επειδή το μάτι αυτό πίσω είναι πιο μεγάλο, ψήνει πολύ πιο γρήγορα από αυτό που είναι μπροστά. Λοιπόν, έχω μια ειδική σπάτουλα, πολύ λεπτή, για τις κρέπες και κοιτάω, βλέπετε ότι έχει ψηθεί και την γυρνάω την κρέπα. Ελάτε να δούμε και εδώ τι γίνεται. Ναι, γυρνάμε και αυτή. Δεν πρέπει να είναι πολύ ψημένες για να μένουν μαλακές. Βλέπετε πως είναι. Τα ψήνουμε και από τις δύο μεριές. Λοιπόν, έχουν ψηθεί. Εδώ έχω ένα πιάτο και το βάζω εδώ. Έτσι. Το ίδιο και αυτό εδώ. Πάλι δείχνω. Βλέπετε ότι τώρα δεν βάζω βούτυρο. Για τις αλμυρές κρέπες μας θα χρειαστούμε κιμά, μισό κιλό ανάμεικτο και ένα μεγάλο κρεμμύδι, το οποίο θα το τρίψουμε. Το τρίβουμε στο χοντρό τρίφτη. Έτοιμο το κρεμμύδι. Βάζουμε μια ευρύχωρη κατσαρόλα πάνω στο μάτι. Αφήνουμε λιγάκι να ζεσταθεί. Βάζουμε ελάχιστο λάδι. Αφού ζεστάθηκε λίγο το λάδι, προσθέτω τον κιμά ανάμεικτο και μαζί με το κιμά προσθέτω αμέσως το κρεμμύδι για να ψηθούν μαζί, για να μας δώσει το κρεμμύδι όλο το χυμό του, για να μας μαλακώσει καλά τον κιμά. Προσπαθώ να σπάσω όλους τους βόλους. Αφού έχουμε σπάσει τους βόλους, αφήνουμε λιγάκι να τσιγαριστεί για να προσθέσουμε μετά λιγάκι νερό. Αφού έχει αλλάξει χρώμα όλος ο κιμάς μας, έχει βγάλει το ζωμό, το κρέας και χυμό το κρεμμύδι, βλέπετε, προσθέτω ζεστό νερό, απλά για να καλύψω λίγο, χαμηλώνω τη φωτιά, το πάω από 9 στο 6 και αφήνω τον κιμά να ετοιμαστεί μέχρι να εξατμιστεί όλο αυτό το νερό που έχουμε βάλει. Δεν βάζω ούτε αλάτι ούτε πιπέρι προς το παρόν. Είναι έτοιμος ο κιμάς μας, βλέπετε ότι έχει εξατμιστεί όλο το νερό. Αρχίζει και τσιγαρίζεται, εμείς δεν θέλουμε να τσιγαριστεί, οπότε κλείνουμε το μάτι. Προσθέτω μαύρο πιπέρι όσο σας αρέσει, το αλάτι επίσης όσο σας αρέσει, όχι πολύ δυνατά. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα προσθέσω και ψιλοκομμένο μαϊντανό. Ανακατεύω, δοκιμάζω το αλάτι, μια χαρά είναι, δεν χρειάζεται παραπάνω. Και όπως είναι το σκεπάζω και το αφήνω στην άκρη να μαλακώσει ακόμα και με το ατμό. Και θα φτιάξουμε και τις αλμυρές. Αλμυρές παίρνουμε με την πλευρά που είναι πιο ψημένη, πιο σκούρα και θα σας δείξω δύο τρόπους πώς μπορούμε να τα φτιάξουμε. Βάζουμε κιμά, απλώνουμε λιγάκι
και μπορείτε να κάνετε φάκελο, έτσι. Λοιπόν, να τις κάνετε έτσι και να το κάνετε με αυτό το τρόπο, το φάκελο. Επίσης το τρόπο που φτιάχνω εγώ και είναι από το τόπο μου έτσι, βάζουμε λιγότερο κιμά και το κάνουμε σε σχήμα μπουρέκι. Μία φλογέρα έτσι και έτσι. Κάνω άλλο ένα φάκελο, δηλαδή όταν κάνουμε φάκελο το κιμά το απλώνουμε στη μέση, ομοιόμορφα, πατικώνουμε λιγάκι και κάνουμε ένα φάκελο με αυτό το τρόπο και κάνω και φλογέρα πάλι. Στην περίπτωση του στρογγυλού το βάζουμε λίγο στην άκρη, πιέζουμε έτσι λιγάκι και λοιπόν αυτά είναι αγαπημένα του οπερατέρ. Και τώρα να ολοκληρώσουμε τις κρέπες μας, τις αλμυρές, τις οποίες πρέπει να τις περάσουμε από το τηγάνι. Αυτό είναι το πιο νόστιμο. Βάζω το υπόλοιπο βούτυρο που μου έχει περισσέψει από τις κρέπες που τις έφτιαχνα και μαζί με βούτυρο, για να μην καίγεται, θα βάλω λίγο λάδι. Κανονικά το τηγανίζουμε με κλαριφιέ, το καθαρό λίπος βούτυρο. Περιμένουμε να ζεσταθεί λίγο το τηγάνι. Αφού έχει ζεσταθεί το βούτυρο, βάζουμε τις κρέπες μας που είναι τετράγωνες, βάζουμε πρώτα με το πίσω μέρος. Και το τηγανίζουμε μέχρι να κάνει μία ελαφριά κρούστα. Αφού τηγανίστηκαν, βλέπετε πώς το αποσύρω. Κατεβάζω τη φωτιά, βάζω λιγάκι λαδάκι και βάζω τώρα αυτές τις στρογγυλές. Τις γυρνάμε. Τώρα τις γυρνάμε από το μέρος που είναι λευκά για να τηγανιστούν από όλες τις μεριές. Τηγανίζουμε από όλες τις μεριές, να μην έχει λευκό μέρος, έτσι. Μην κοιτάτε που είναι σκούρο, δεν έχει καεί, είναι αυτό το χρυσαφί σκούρο. Έτσι δείχνει η κάμερα. Και κλείνω, αφήνω λιγάκι να τηγανιστούν και από το μέρος που βάλαμε και είναι έτοιμες οι κρέπες μας. Βλέπετε πως είναι τηγανισμένες από όλες τις μεριές. Και επειδή δεν θα τα φάμε τώρα, μπορείτε να το βάλετε σε ένα γυάλινο δοχείο που κλείνει καλά και να το βάλετε στο ψυγείο. Επίσης, μπορείτε να το βάλετε στο πολυμπάξ και να το βάλετε στην κατάψυξη και να τα βγάζετε ένα-ένα και να τα τηγανίζετε. Ορίστε. Και τώρα ελάτε να φτιάξουμε τις γλυκές. Εδώ έχω νουτέλα, μπισκότο, το οποίο το έχω τρίψει και ψιλοκομμένο καρύδι. Και εδώ είναι κομμένη μπανάνα. Και ξεκινάω, θα φτιάξω 4 γλυκές. Απλώνω σε όλη την επιφάνεια, με αυτόν τον τρόπο. Βάζω μπισκότο, καρύδια και μπανάνες, τις οποίες τις έχω κόψει λεπτές φέτες. Λοιπόν, μισό και άλλο μισό και βγαίνουν τέτοιες κρέπες. Τις βάζω εδώ. Με το ίδιο τρόπο φτιάχνω και τις υπόλοιπες. Μπισκότο. Καρύδια. Μπανάνας.
διπλώνω και ξανά διπλώνω στα 2. Και φυσικά, αν επιθυμείτε, μπορείτε να βάλετε και λίγη ζάχαρη άχνη από πάνω. Και είναι έτοιμα. Αυτές είναι οι γλυκές, αριστούργημα. Και φυσικά θα το δοκιμάσουμε, έτσι, δεν γίνεται χωρίς αυτό. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω εγώ με την... Βέβαια σε γεύση θα είναι ίδια, απλά είναι ο τρόπος που τα τυλίξαμε. Λοιπόν, δοκιμάζω. Juicy, πολύ υπέροχη γεύση, υπέροχη. Εγώ ξέρω τη γεύση. Εσείς θα τη μάθετε αν τη φτιάξετε. Καταπληκτικό. Και οι γλυκές. Φυσικά δεν θα τη δοκιμάσω τώρα. Εντάξει, ξέρουμε τι είναι και πάμε να μιλήσουμε λίγο. Λοιπόν, σας έδειξα μια βασική συνταγή για τις κρέπες, οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν και για αλμυρή γέμιση και για τη γλυκιά γέμιση και εκεί βάζετε τη φαντασία σας να δημιουργεί. Δηλαδή, αν δεν θέλετε να φτιάξετε με κιμά, μπορείτε να τυλίξετε μαζί με ανθότυρο, με άνηθ. Τα στρογγυλά, αυτά τα μπουρεκάκια που λέω εγώ, τις φλογέρες, οποιοδήποτε τυρί, οποιαδήποτε γέμιση σας αρέσει, η αλμυρή εννοώ, έτσι. Και αυτό το φάκελο, έτσι όπως το κάναμε, το τυλίξαμε φάκελο, εκεί μπορείτε να βάλετε τυρί, ζαμπόν, καλοπούλα, ό,τι σας αρέσει και να το κάνετε με αυτόν τον τρόπο θα έχετε μία αλμυρή κρέπα. Μπορείτε να την κάνετε με λαχανικά, πώς είναι τα spring rolls, έτσι, τα spring rolls είναι καρότο, τριμμένο κτλ. Μαγειρεύετε αυτό και τυλίγετε και έχετε ένα μεζέ καταπληκτικό. Το ίδιο ισχύει φυσικά και για τις γλυκές κρέπες. Εγώ έκανα τη κλασική που είναι με νουτέλα, μπισκότο, καρύδι και μπανάνα, που συνήθως έτσι το κάνω, αλλά από εκεί και πέρα ό,τι θέλετε. Δηλαδή μπορεί να μην βάλετε όλο αυτό που έχω βάλει εγώ και να βάλετε μία μαρμελάδα, μόνο μαρμελάδα και ξέρω εγώ, ξηρούς καρπούς. Είναι οτιδήποτε μπορείτε να βάλετε. Είναι τι έχετε στο σπίτι. Ακόμα και σκέτα, έτσι όπως έχουμε ψήσει, να τις τυλίξετε τριγωνάκια και να τα σερβίρετε με μέλι. Επίσης πάρα πολύ ωραία, οπότε διαλέγετε και παίρνετε. Δηλαδή εδώ είναι περιβόλη η συνταγή. Απλά η βασική συνταγή θέλει προσοχή σε τι. Θα σας πω, ο τρόπος που σας έδειξα, πρώτα τα αυγά, μετά λίγο γάλα, μετά όλο το αλεύρι, ανακατεύοντας σταδιακά, μετά αρχίζουμε και το αραιώνουμε με γάλα. Όλα τα υλικά πρέπει να είναι θερμοκρασίας δωματίου. Να τα βγάλετε πριν μία ώρα και θα τα αφήσετε στο πάγκο της κουζίνας μέχρι να πάρουν όλα την ίδια θερμοκρασία. Αν θα το κάνετε με τον τρόπο που σας έδειξα, αραιώνοντας αυτό το πηχτό μείγμα με αλεύρι, ποτέ δεν θα έχετε σβόλος. Εγώ δεν είχα ούτε ένα. Λοιπόν, εκτός των άλλων, αυτή την ποσότητα των υλικών που θα σας γράψω και που χρησιμοποίησα εγώ, έβγαλαν 18 κρέπες. Βέβαια, μπορείτε αυτές τις κρέπες να κάνετε ακόμα πιο χοντρές. Εμένα δεν μου αρέσουν χοντρές κρέπες. Πρέπει να είναι λεπτές. Εκεί είναι η ομορφιά του και η νοστιμιά του, να είναι λεπτές. Λοιπόν, και πάρα πολύ σημαντικό, αυτό που σας έδειξα, ότι τις κρέπες αυτές, εγώ ας πούμε θα τις χρησιμοποιήσω, αλλά δεν θα τις χρησιμοποιήσω όλες τώρα. Δηλαδή, και το βράδυ μπορώ να βγάλω 2 και να τις τηγανίσω και να τις φάω. Λοιπόν, αλλά όπως είναι, μπορείτε να το βάλετε στο πολυμπάκ, να το κλείσετε και στην κατάψυξη, δεν παθαίνουν τίποτα. Εγώ πολλές φορές το κάνω επειδή αρέσει πάρα πολύ στον οπέρατερ και στον άλλον γιο. Τα βάζω αν είναι για τις γιορτές, Πρωτοχρονιά, Χριστούγεννα κτλ. Επειδή παίρνουν αρκετό χρόνο για να τα φτιάξουμε, το φτιάχνω και
3-4 μέρες νωρίτερα, το βάζω στα πολυμπάκς, τα βάζω στην κατάψυξη και όταν έρχεται η μέρα που έχω το τραπέζι, το βγάζω σιγά σιγά και τα τηγανίζω. Λοιπόν, τώρα αν δεν θέλετε να το τηγανίσετε, υπάρχει και άλλος τρόπος, να το βάλετε σε ένα ταψάκι, να τα στρώσετε ένα-ένα, όχι το ένα πάνω στο άλλο, με μία στρώση, να περάσετε με ένα πινέλο λαδάκι και στο φούρνο, στον αέρα, θα κάνει μία κρούστα, αλλά μην το στεγνώσετε πάρα πολύ, δηλαδή κρούστα να κάνει, θα το ανοίξετε το φούρνο, να δοκιμάσετε λίγο αν έχει κάνει μία κρούστα, το βγάζετε, γιατί ουσιαστικά είναι έτοιμο. Αυτά. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο, είναι μια συνταγή η οποία πιστεύω ότι κάθε νοικοκυρά πρέπει να το ξέρει και είναι μια συνταγή η οποία μπορεί να σας βγάλει ασπροπρόσωπη ανά πάσα ώρα και στιγμή. Γιατί για χυλό, για το μείγμα ας πούμε της κρέπας, χρειαστήκαμε γάλα, αυγό και αλεύρι. Τελείωσε. Λοιπόν, το είδατε ότι άλλαξε το χρώμα, ήρθα στο δικό μου. Ένα πάρα πολύ ωραίο κουπ μου έχει κάνει μια κομμότρια πάρα πολύ καλή. Να είναι καλά. Τζούλια, αν με βλέπεις, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, με έσωσε. Εχθές είχα live, πήγε πάρα πολύ καλά. Δυστυχώς δεν είδα κανέναν από εσάς, ενώ σας αρέσει να τραγουδάω. Προφανώς δεν βρήκατε χρόνο, ελπίζω κάποια άλλη στιγμή. Και τελειώνοντας, περιμένω να εκτιμήσετε τη συγκεκριμένη συνταγή, να την αγκαλιάσετε, να μοιραστείτε. Αν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, παρακαλώ. Λοιπόν, θα χαρώ πολύ. Και like, σχόλιο, προώθηση και οπωσδήποτε μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Η άλλη περιμένει εδώ. Ο Πελοπίδος, το κοτέτσι του, η Λίζα. Λίζα. Βγαίνεις. Έλα. Η Λίζα και ο Περατερ φυσικά. Να μου είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλή εβδομάδα.